Πώς θα κάνω συνδέσεις με το χάρτη. Μπαίνω κανονικά με το λογαριασμό που έχω στην Google, με το Gmail, πληκτρολογώ τον κωδικό μου κανονικά. Πηγαίνω στις εφαρμογές πάνω δεξιά, εφαρμογές Google και επιλέγω Drive. Εδώ στο Drive στα κοινή χρήση με μένα υπάρχει ο χάρτης ο σχετικός. Κάνω διπλό κλικ στο χάρτη για να ανοίξει και τώρα ψάχνω να βρω την περιοχή στην οποία θέλω να βάλω τον υπερσύνδεσμο. Για παράδειγμα, εγώ θέλω να βάλω στο λιβάδι Λερασσόνος για να συνδέσω τις αναρτήσεις που έφερε μια μαθήτριά μου. Έρχομαι λοιπόν εδώ, βάζω το σημάδι, πατάω αποθήκευση και τώρα αρχίζω και διαμορφώνω το στυλ, αλλάζω και βάζω το αυγό και στη συνέχεια έρχομαι και βάζω την ετικέτα που θέλω και πηγαίνω τώρα, έχοντας ανοιχτεί μια σελίδα ακόμη με το ιστολόγιο, πηγαίνω στο ιστολόγιο, κάνω αναζήτηση με βάση την ετικέτα, επιλέγοντας λιβάδι, θα μου βγάλει όλες τις αναρτήσεις που έχουν σχέση με το λιβάδι. Παίρνω λοιπόν τη διεύθυνση, την αντιγράφω, έρχομαι τώρα ξανά στην ετικέτα μου, κολλάω και κάνω αποθήκευση. Πλησιάζω πιο κοντά στο χάρτη για να τοποθετήσω την ετικέτα μου σε πιο σωστή θέση και τελείωσα. Πηγαίνοντας τώρα στο χάρτη του ιστολογίου θα δω ότι έχει καταχωρηθεί ο σύνδεσμος που έχω τοποθετήσει.